να πούμε ή όχι. Θα μας δει κανένα. Δεν νομίζω να μας δει κανένας καθηγητής. Λοιπόν, πες εσύ. Λοιπόν, αυτή είναι μια... Ωραία, συλλέγει την ιστορία όσο καταγράφουμε. Έτσι συνήθως γίνεται πάντα στα τρομακτικά μέρη. Λοιπόν, αυτή ήταν η παιδική χαρά στα Άλστρα που ήταν αυτή για πολλά χρόνια μέχρι το 2022 με 2021 κάπου εκεί, που έκλεισε μάλλον για χρηματικούς προβλήματα και επειδή από αυτό πολλά από τα αντικείμενα που είχαν σε εκείνο το ιστότοπο είτε έχουν καταστραφεί είτε έχουν πεταχτεί. Αυτό. Την ξέρεις ή όχι? Αυτό το παιδότοπο πηγαίναμε συνεχώς όταν ήμουν μικρός βασικά. Πολλά παιδιά πήγαιναν από εκείνο το παιδότοπο. Για μισό λεπτάκι. Ένα από τα ηχεία εδώ. Λες αυτό το ηχείο να δουλεύει? Αυτό είναι ένα από τα μικρά σημεία. Come here. Λες αυτό το μικρό ηχείο να δουλεύει? Δεν νομίζω. Ξέρεις πώς θα συνδέω μου ή όχι? Δεν ξέρω. Προτιμώ όμως γιατί είναι κλειδωμένο. Γιατί τις κλείτωνα για να μην μπαίνουν οι βάνδαλοι. Για να μην γίνεται βανδαλισμός. Προτιμώ. Λες να ανοίγει. Κατάγραψα λίγο εδώ μέσα. Κατέγραψα ήδη νομίζω. Φίλε, λες να έρθεις οριστικά ή να ξανανοίξεις το καλοκαίρι πάλι? Δεν ξέρω. Έλα. Πρόεδρο μου, έλα εδώ. Θυμάσαι εδώ πέρα που ερχόμασταν και παραγγέλναμε? Ναι. Πρόεδρο μου, να σου πω κάτι. Αυτή είναι η τελευταία καρέκλα. Αλλά πρόεδρο μου, πιστεύω ότι υπάρχει ένας τρόπος να πούμε την τουαλέτα. Τι, δεν έχουμε κλειδιά. Περίμενε, σκέφτεσαι κάτι. Τι μας παλιά είχε. Περίμενε. Αν και πιστεύω πως αυτός ο παιδότοπος δεν θα ξανανοίξει. Εσύ? Ούτε εγώ νομίζω. Επειδή υπάρχουν πολλά πράγματα πετάγμενα εδώ. Ωραία, πρόεδρε, να θυμάσαι που εδώ πέφταμε και για να δούμε ποιος αντέξει. Αχα. Γιατί? Πρόεδρε, αυτό είναι παράνομο. Μα είναι κλειστά. Πάμε να βγούμε καλύτερα. Να δούμε το υπόλοιπο. Oh crap. Θυμάσαι εδώ πέρα που είχε πάπιες? Ναι. Όχι, τι. Το νερό γιατί το βγάλανε?
Δεν ξέρω. Το πρόγραμμα ξέρεις τι θυμήθηκα. Η Ελλάδα. Θυμάσαι που εδώ πέρα. Πρόγραμμα άλλο. Ναι, θυμάμαι ότι υπήρχαν πάπιες εκεί. Όχι. Εδώ. Κάπου εδώ πέρα δεν υπήρχε ένα ποταμάκι που έτρεχε νερό. Ναι, αυτό δεν ήταν. Δεν ήταν αυτό. Αυτό ήταν που έτρεχε νεράκι. Νομίζω. Πάμε τώρα στο πίσω μέρος. Έλα. Αυτό εδώ ήταν για τις πάπιες, το είναι κλειδωμένο. Πρόεδρε, με μια μικρή πάπια. Ναι, καλά. Ναι. Έλα εδώ. Κοίταξε λίγο προσεκτικά το χώρο. Από κάτω μου. Εκεί πέρα δεν υπάρχει κάτι ασπρόμαυρο. Όχι. Να κοίτα, εκεί πέρα. Εδώ πέρα, να κοίτα, ακολούθω το δάχτυλό μου. Το βλέπεις το δάχτυλό μου? Βλέπεις εκεί πέρα κάτι ασπρόμαυρο? Εκεί πέρα. Κοίτα προσεκτικά. Βλέπεις κάτι? Όχι, Κάτι σκουπίδια είναι. Αυτό. Θα πάμε να εξεργήσουμε το υπόλοιπο. Νομίζω ότι εκείνοι που είχαν το μέρος μας μάλλον το άφησαν πολύ κλειστό και άτομα είχαν έρθει μέσα και... Θυμάσαι αυτό το δέντρο? Αχα. Μπορούμε να το σηκώσουμε ή όχι? Θες να πούμε εδώ πέρα ή όχι? Εσύ, η δικιά σου είναι η απόφαση. Γάτα. Αφού άτομα έχουν μπει εδώ μέσα εδώ και... Τι? Αφού... Έχουν διαδραματεί γάτες εδώ. Ναι. Γάτα. Έλα εδώ. Σκύψε με χτυπήσει. Και πρόσεχε το παιδί της γάτας. Δεν είναι. Κρύβεται. Πρόεδρε. Τι έχει εδώ πέρα κάτω? Να φέρτε, έλα. Εδώ πέρα νομίζω ότι δεν ήταν το μπαρά. Ήταν ένα από τα μέρη που πήγαιναν οι μεγάλοι. Πιστεύεις ότι αν δεν πέρα θα μπορούσα να παγιδευτώ? Νομίζω. Δεν ήταν το μέρος. Ναι. Τι? Ναι, αυτό ήταν. What the fuck is that? Για καφέ ήτανε. Πρόσεχε μη σπάσεις κάτι απλώς. Γιατί μπορεί να ανοίξει? Πρόεδρε, μα έλα το καπάκι πάρε. Στέφανε, αυτό είναι... Το θες? Δεν χρειάζεται να μυστικό μέρος. Νομίζω ότι ήταν
εκεί πέρα που πήγαιναν ένα από τα μέρη που πήγαιναν οι μεγάλοι. Τι? Ένα από τα μέρη που πήγαιναν οι μεγάλοι νομίζω ότι ήταν. Έλα εδώ λίγο κάτι. Τι? Κατάλαβες. Αχα. Τι στον. Είμαστε εδώ πέρα τι ήτανε. Οπα. Εδώ αρχίζει το καλό. Εδώ ελέγχανε το νερό. Τι? Εδώ ελέγχανε νερό, το νερό Για εκεί. περίμενα. Τι? Πρόεδρε, με λέω κάνεις κάτι ωραίο. Ο γεννητής ήταν. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα. Κοίτα. Αν πάρει τη δίκη. Έχει ρεύμα. Μπες μέσα. Για δες. Έχει φορτιστεί. Στέφανε, δεν νομίζω ότι βγαίνει ρεύμα, δες, είναι κομμένα τα καλώδια. Α, ναι. Τότε, αυτό πώς το εξηγείς. Ναι, όμως από εδώ πέρα βγαίνει ρεύμα. Αυτό είναι ένα πολύ γκριζό. Τι? Για ένα πολύ γκριζό είναι. Εγώ δεν έχω πάνω μου φορτιστεί. Και περίμενα. Στέφανε, κλείστο, πρόσεχε απλώς. Για κάτα λίγο off να δούμε αν θα δουλέψουμε. Κάτα off όλα. Κάτα off όλα. Κάτσε, περίμενα. Τώρα μα θα πάρει νερό. Να το κλείσω. Ναι. Τώρα. Σου άρεσε εδώ πέρα. Αχα. Πρόεδρε, εγώ ήθελα να έρθω εδώ πέρα γιατί δεν ήξερα τι να κάνω εσύ. Απλώς ήθελα να εξερευνήσω. Να σε ρωτήσω. Τι. Τώρα που είμαστε εδώ πέρα, λες να πούμε Sorry. here, να... Θες ή όχι. Να δούμε αν μπορούμε. Νομίζω μπορούμε. Έλα, τρέχα. Ναι, το θυμάμαι, εδώ πέρα υπήρχαν πάψιες. Να μην δυσκοπήσεις το μαρό. Πρόεδρε, μου γίνεται να πάρεις μια νεκρή πάψα. Εγώ να ελέγξω. Τώρα που βλέπω καλά από εκεί πέρα, δεν νομίζω ότι υπάρχει καμιά νεκρή πάπια εδώ.
να φύγουμε εσύ. Αχα, Τι. ας φύγουμε. Πρόσεχε με το ξύλο. Αυτό το ξύλο είναι το πάτωμα. Πρόσεχε, θα το ρίξει κάποιον. Πρέπει να πόσο. Μα φτάνει. Όπα, sorry. Μαμά, πρόσεχε Στέφανε. Sorry πρόεδρε, να με συγχωρείς. Μη το κάνεις αυτό. Έλα εδώ, υπάρχει έξοδος. Sorry, με συγχωρείς. Ναι. Πόνεσαι. Ναι, πονάει, ξύλο είναι αφού. Sorry. Και σε... Ξέρεις γιατί το έκανα. Γιατί? Γιατί ρε φίλε, ξέρεις τι. Απλά είδες που δεν μπορούσαμε να περάσουμε. Τι? Απλά το σήκωσα για να περάσουμε, εντάξει. Εντάξει. Στέφαν, τι εννοείς δεν μπορούσαμε να περάσουμε? Έλα εδώ. Πίστον. Αυτό απλά πήγα να το βάλω στη θέση του, κατάλαβες. Τι. Εντάξει, το κατάλαβα. Έφυγε πάνω. Όχι. Έλα εδώ. Τι είναι αυτό? Πιστεύεις ότι έχουν και άλλοι έρθει εδώ πέρα ή μόνο εμείς? Τι? Πιστεύεις ότι και άλλοι? Δεν ξέρω. Πες μου, πήγες μόνο μου σου φίλε, όχι μόνο. Νομίζω ότι έρχονται κάποιοι εκεί για να κάνουν μια χαζομάρα, νομίζω. Το βίντεο πόση ώρα πάει? 17 λεπτά. Πώς? 17 λεπτά. Θα το ανεβάσεις? Αν δεν φαίνεται κανένα πρόσωπο. Θα το δεις στο σπίτι σου? Αχα. Θα πεις μόνο στο βίντεο με εδώ πέρα? Ναι. Τι? Ναι, θα το δείξω. Όχι, λέω θα της πεις ότι μπήκαμε ή όχι? Ναι.